Και περνάμε αμέσως στην συζήτηση με τον Δήμαρχο Αλήμου, τον κύριο Κονδύλη. Κύριε Κονδύλη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Λοιπόν, δεν σας καλέσαμε γιατί έχω μεγαλώσει στον Άλυμο, σας καλέσαμε γιατί υπάρχει μια απόφαση του ΣΤΕ που λέει ότι αυτά τα μπόνους που δίνει με τους νέους κανονισμούς, ένα πολύπλοκο σύστημα, δεν έχει νόημα τώρα να απασχολούμε το κοινό, δεν είναι ένας νόμος μπαμ και κάτω προχωράμε, είναι ένα σύστημα νόμων και αρμοδιοτήτων, και όλας αυτό είναι και το πιο περίεργο, που είναι και στην κεντρική διοίκηση και στους δήμους. Δίνονται λοιπόν κάποια μπόνους και σε ύψος, και πάμε από τα 17,5 στα 25 αν τα λέω καλά, και στα τετραγωνικά μέτρα. Προσφύγατε εσείς μαζί με κάποιους άλλους δημάρχους, αν δεν κάνω λάθος, ή μόνο σας? Θυμίστε μου. Η προσφυγή έγινε, έχουμε κάνει πολλές προσφυγές ως Δήμος, εμείς έχουμε προσφύγει, κάποιες γίνανε απευθείας από το Δήμο, κάποιες γίνανε από κατοίκους και βεβαίως το δικαστήριο παρέστηκε ως Δήμος με την ιδιότητα του διαδίκου, γιατί η πολεοδομία υπάγεται στο Δήμο, άσχετα που η πολεοδομία λειτουργεί με έναν τρόπο δέσμιο και δεν μπορεί να αρνηθεί την έκδοση άδειας. Δηλαδή, ακόμα και εκεί που έχουμε αυτές τις διατάξεις με τις οποίες διαφωνούμε εμείς ως Δήμος, και τελικά και το Συμβούλιο της Επικρατείας έκρινε ότι δεν είναι σύμφωνες με το Σύνταγμα, εντούτοις μπαίνει ο μηχανικός μόνος του στο σύστημα του ΤΕΕ και εκδίδει μόνος του την άδεια, με φερόμενη υπηρεσία, υπεύθυνη υπηρεσία, την υπηρεσία δόμησης στην πολεοδομία του Δήμου Αλήμου. Χαμός. Εν πάση περιπτώσει, στο θέμα έχει μπει και το Συμβούλιο της Επικρατείας, όπως είπαμε προηγουμένως, γιατί έχετε προσφύγει εκεί πέρα, και θέλουμε να μας εξηγήσετε τη δική σας πλευρά. Θα έλεγε κανένας από τη μία πλευρά ότι τρε παιδιά, αφού αναπτύσσεται η οικοδομή και αφού δεν έχουμε πολύ χώρο, δώστε στον κόσμο τετραγωνικά να μπορεί να χτίσει, να το ευχαριστηθεί, να στεγαστεί ο Κοσμάκης. Κάποιος άλλος, πριν μου πείτε τη δική σας άποψη, να πω και εγώ έτσι ελαφρά τη δική μου, θα πει: όπρε παιδιά, έχουμε φυσκάρει στον πετό στην Αττική, στο Λεκανοπέδιο. Γίνεται, να το πω με έναν ακραίο τρόπο, όργια στα νότια. Η οικοδομική δραστηριότητα και η αύξηση των τιμών είναι τεράστια. Πού θα φτάσει αυτό? Και καθημερινά κίνηση κιόλας. Τα λένε οι συνάδελφοι, η Ποσειδώνος είναι κάθε μέρα μποτιλιαρισμένη, πριν ακόμα φτιαχτεί η νέα πόλη στο ελληνικό. Εξηγήστε μας τώρα λοιπόν τη δική σας οπτική και το λόγο της προσφυγής. Ναι, εμείς δεν αρνούμαστε ότι προφανώς οι πόλεις είναι για να χτίζονται όταν είναι μέσα στο σχέδιο. Μόνο που η δόμηση και η ανάπτυξη κάθε πόλης υπακούει σε κάποιους κανόνες και σε κάποιες μελέτες. Δηλαδή, για να βάλουμε μια περιοχή στο σχέδιο, μελετάμε πόσα οικόπεδα έχουμε, τι συντελεστή θα δώσουμε, τι ύψος θα δώσουμε, πόσους κατοίκους θα φέρουμε με αυτά τα τετραγωνικά μέτρα που θα χτιστούν, αυτοί οι κάτοικοι πόσα τετραγωνικά μέτρα σχολείων χρειάζονται, πόσους χώρους άθλησης, πόσους δρόμους, πόσους χώρους στάθμευσης, πόσο πράσινο. Υπάρχουν λοιπόν επιστημονικοί κανόνες οι οποίοι οργανώνουν τη δόμηση μιας περιοχής. Η πόλη μας λοιπόν, ο Άλυμος, έχει δημιουργηθεί και έχει δομηθεί με τέτοιους κανόνες και έρχεται ένα νομοθέτημα το οποίο αλλοιώνει τους όρους αυτούς, χωρίς μελέτες και χωρίς καμία προϋπόθεση στην ουσία, να παρέμβει και να πει ότι ναι μεν η πόλη, για παράδειγμα στην περιοχή του Λόφου Πανί, έχει μελετηθεί για ύψος, για συντελεστή 0,8 και ύψος μέχρι 14 μέτρα. Σημειακά όμως όποιος εφαρμόσει αυτό το νόμο, αλλάζουν οι όροι και μπορεί να φτάσει στο ύψος τα 22, τα 23, τα 25 μέτρα, να χτίσει περισσότερα τετραγωνικά. Όλο αυτό τι κάνει? Πρώτα απ' όλα είναι περισσότερη δόμηση από αυτήν για την οποία έχουμε μελετήσει την πόλη. Αλλάζει επιμέρους σε οικόπεδα τους όρους δόμησης, άρα έχουμε ένα πολεοδομικό παράτερο. Δηλαδή έχουμε μια πόλη που έχει δομηθεί με χι κανόνες και ξαφνικά κάποια οικόπεδα ανάμεσα στα υπόλοιπα όλα είναι με άλλους κανόνες. Αυτό επιφέρει και περισσότερη επιβάρυνση στο περιβάλλον και απαξίωση των περιουσιών των υπολείπων που έχουν χτίσει με υπιότερους κανόνες και τελικά έναν πληθυσμό και μια διαμόρφωση των περιοχών που δεν υπακούν στις πολεοδομικές μελέτες και στον προγραμματισμό που έχει γίνει για την περιοχή. Δεν μπορούμε λοιπόν σε μια πόλη που έχει ένα ποιοτικό πολεοδομικό κεκτημένο, που έχει σχετικά ήπια δόμηση, να βλέπουμε να ξεφυτρώνουν σαν τα μανιτάρια, σαν πύργοι ανάμεσα στις υπόλοιπες κατασκευές, κτίρια που έχουν δυσανάλογα μεγάλο ύψος. Υπάρχουν πράγματι κάποια κίνητρα τα οποία το κράτος τα θέσπισε για να δώσει το κίνητρο, αν θέλετε, να υιοθετήσουν φιλικές στο περιβάλλον τεχνικές, κατασκευαστικές και ενεργειακές τεχνικές σύγχρονες. Μόνο που έτσι όπως χρησιμοποιούνται αυτά τα μπόνους και τα κίνητρα και έτσι όπως έχει 30 φορές τροποποιηθεί ο νόμος,
έχουμε φτάσει σε παράλογα και σε διέξοδα. Γίνεται κατάχρηση των μπόνους και αντί να καταλήγουμε σε αποτελέσματα φιλικά στο περιβάλλον, καταλήγουμε σε αποτελέσματα δυσμενή για το περιβάλλον. Αυτό τώρα που σας περιγράφω με έναν πολύ πολύ συνοπτικό τρόπο το σκεπτικό, το υιοθέτησε και το Συμβούλιο της Επικρατείας και λέει ότι αν δεν υπάρχει πολεοδομική μελέτη για διαφορετικούς όρους, δεν μπορείς ξαφνικά με έναν νόμο να αλλάζεις τους όρους δόμησης κάθε περιοχής, ούτε μπορείς να δίνεις δυνατότητα σε κάποια οικόπεδα να χτίζουν παραπάνω τετραγωνικά μέτρα. Όταν ένα οικόπεδο έχει συντελεστή δόμηση 0,8, ξέρουν όλοι από την αρχή ότι θα χτίσει συγκεκριμένα μέτρα. Ή όταν έχει 1,4. Δεν μπορεί κάποιος να διεκδικεί να χτίσει τα διπλάσια μέτρα στο οικόπεδό του κατά παρέκκληση και αυτό να λέμε ότι είναι νόμιμο, είναι λογικό, είναι συνταγματικό. Αυτό ακριβώς συνεπώς είναι και η λύση. Να σταματήσουν οι εργολάβοι ή οι κατασκευαστές ή οι οικοπεδούχοι να διεκδικούν περισσότερη δόμηση από αυτήν για την οποία εξ αρχής προορίζεται το οικόπεδο και να μην κάνουν παρεκκλήσεις και σημειωθούν πρακτικές που είναι αμφίβολης συνταγματικότητας. Άρα αυτό που μας λέτε είναι να μην ξανακάνουμε για μία ακόμα φορά και σε ήδη επιβαρημένες περιοχές αυτό που έχουμε κάνει και όλες οι υπόλοιπες. Πρώτα να χτίσουμε την πόλη και μετά να δούμε τι σηκώνει από υποδομές, τι ανάγκες έχει και αν μας βγαίνει ή δεν μας βγαίνει. Ακριβώς. Προφανώς... Ούτε μπορούμε να φτιάχνουμε πατάρια. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Έχει μια διάταξη μέσα ο νόμος που λέει τα πατάρια δεν μετράνε στη δόμηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εκεί που μπορώ να χτίσω ένα διαμέρισμα 100 ή ας πούμε 200 τετραγωνικά, μπορώ μέχρι το 50% της επιφάνειάς του να κάνω πατάρι. Δηλαδή το πατάρι έχει ύψος 2,20, είναι όροφος. Χτίζουμε λοιπόν 200 τετραγωνικά, βάζουμε και 100 τετραγωνικά μέτρα πατάρι και κάνουμε μια ωραιότητα μεζονέτα 300 τετραγωνικών. Δεν είμαστε και ψηλός λαός οι Έλληνες εξάλλου, εσείς είσαστε κάπως ψηλός. Το 2,20 εντάξει, και ο ψηλός χωράει και ο φασούλας χωράει. Το πολύ ψηλός χωράει, ακριβώς. Εάν δεν φοράει τα κούνια. Να σας ρωτήσουμε κάτι. Επειδή είσαστε έμπειρος στην αυτοδιοίκηση παρά το νεαρό της ηλικίας σας, αυτό είναι κάτι το οποίο και άλλοι δήμοι τους έχει προβληματικά. Εφαρμόζεται παντού αυτός καταρχάς, έτσι, δεν είναι μόνο στα νότια ή σε εσάς, παντού. Κοιτάξτε, οι πιο επίμαχες διατάξεις εισήχθησαν με τροπολογίες το 19 και το 20. Δηλαδή ήταν ένα ολοκληρωμένο νομοθέτημα το 12 που υπέστη αλλαγές. Οι αντιδράσεις λοιπόν ξεκίνησαν από το 21 περίπου, που αρχίσαμε να βλέπουμε αυτά τα περίεργα κτίρια να σηκώνονται. Μάλιστα. Και η αντίδραση δεν ήταν μόνο στον Άλυμο, ήταν σε πάρα πολλές περιοχές. Όπως ήδη ξέρετε, σε τρεις ενότητες δήμων, δηλαδή στην Εκάλη, στη Φιλοθέη και στο Παλαιόψικικό, ψηφίστηκε νόμος που εξαιρεί τις περιοχές αυτές από την εφαρμογή των επίμαχων ρυθμίσεων. Υπάρχουν άλλες περιοχές. Βουλιαγμένη γκρινιάζει, η Βάρη Βούλα Βουλιαγμένη γκρινιάζει επίσης. Βεβαίως. Στην Γλυφάδα υπάρχει προβληματισμός. Παπάγου Χολαργού έχουν κάνει μεγάλη προσπάθεια να σταματήσουν αυτό το φαινόμενο. Είναι πολλές οι περιοχές που έχουν πρόβλημα και μία-μία οι περιοχές με διάφορους τρόπους. Προσφυγή στη δικαιοσύνη, λήψη διοικητικών μέτρων. Μάλιστα. Δηλαδή, από ό,τι ξέρω, ο Δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης έδωσε εντολή στην υπηρεσία του να μην εκδίδει πολεοδομικές άδειες με το νέο πλαίσιο. Βέβαια, αυτό είναι κάτι που αν το προσβάλλει κάποιος στην αποκεντρωμένη διοίκηση στα δικαστήρια μπορεί να το ρίξει. Άρα να συνεχίσουν να βγαίνουν μια άδεια παρά την... Χίλια συγγνώμη, επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, αλλά πρέπει να, επειδή υπάρχει μια ερώτηση από το κοινό, θα μας δώσετε ένα λεπτό να πάμε στις διαφημίσεις και να γυρίσουμε. Είναι μια ειδική ερώτηση για την ηχορύπανση των κέντρων της παραλιακής. Να μας δώσετε ένα λεπτό και επιστρέφουμε αμέσως. Τρέφουμε αμέσως στην συζήτησή μας με τον Ανδρέα Κονδύλη, δήμαρχο Αλήμου. Κύριε Κονδύλη, η ερώτηση είναι από τον ακροατή μας σχετικά με την ηχορύπανση στο κλαμπ της παραλιακής, αν θα την έχουμε και φέτος. Τώρα εγώ να επισημάνω ότι έχετε προστριβές δικαστικές ως δήμαρχος με συμφέροντα κλαμπ που νέμονται τέλος πάντων την παραλιακή, που την αξιοποιούν όπως θέλει κανείς το λέει. Και επίσης ως πρώην κάτοικος της περιοχής δεν είχα αντιληφθεί ότι φτάνει η χορύπανση μέχρι και στις κατοικημένες περιοχές τη Μεσολαβή η παραλιακή. Ναι, κοιτάξτε, κάναμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια που ξεκίνησε από το 2022 και έχουμε πάρει κάποια αυστηρά μέτρα τα οποία από την πλειοψηφία των επιχειρήσεων τηρούνται και έχει ελεγχθεί το φαινόμενο. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες μεμονωμένες επιχειρήσεις που επιμένουν να χορυπαίνουν. Με αυτές, όπως αντιλαμβάνεστε, προχωράμε σε επιβολή προστίμων και σε ό,τι κατά νόμον μπορεί να γίνει. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά προσβάλλονται στα δικαστήρια
Δεν έχω αμφιβολία ότι θα δικαιωθούμε στα δικαστήρια. Αλλά παίρνει χρόνο. Βέβαια, σε αυτά τα 5 χρόνια ή και 10 μπορεί να κάνει, ο άλλος βάζει μουσική και εδώ έχω ζητήσει και από την αστυνομία βοήθεια να πιέσουμε παραπάνω την παραλιακή ζώνη να σεβαστεί τους κανόνες. Λοιπόν, κύριε Κονδύλη, καλή επιτυχία σε όλα αυτά που μας είπατε. Καλά. Καλό κουράγιο στο έργο σας και καλό απόγευμα. Γεια χαρά. Ευχαριστώ επίσης. Γεια σας. Λοιπόν, ο καθένας μάλλον κατάλαβε αυτό που κατάλαβε για το τι συμβαίνει με τον νέο οικοδομικό κανονισμό και πώς έχει δημιουργήσει προβλήματα.